φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, εδώ, από την κοκκινιά των προσφύγων, της μάντρας, του μπλόκου, της ηρωικής μάχης, αλλά και από την κοκκινιά που θέλει τα παιδιά της να ζήσουν ανθρώπινα και όχι να ζουν αποτύχει, απευθύνουμε κάλεσμα μάχης, αγώνα, κάλεσμα συμπόρευσης, ισχυροποίησης του ΚΚΕ παντού. Από εδώ και σε όλες τις εργατικές λαϊκές γειτονιές του Πειραιά, στο λιμάνι, στα εργοστάσια, στα γραφεία, στα μαγαζιά, στα νοσοκομεία, στα σχολιά, στις σχολές, παντού όπου χτυπά η καρδιά της εργατικής τάξης, των λαϊκών στρωμάτων, της νεολαίας μας, στέλνουμε δυνατά το μήνυμα προς πάσα κατεύθυνση. Το ΚΚΕ δεν πρόκειται να επιτρέψει να συγκαλυφθεί το έγκλημα στα Τέμπη, να τη βγάλει φτηνά η πολιτική που εξοντώνει, που δολοφονεί. Άλλωστε, η κοκκινιά της μνήμης και του αγώνα, 100 χρόνια τώρα, έναν αιώνα ολάκερο, έχει αποδείξει ότι δεν ξεχνά. Θα εκφράσουμε, όπως κάνουμε πάντα, το γνήσιο λαϊκό αίσθημα, την οργή που δίκαια ξεχυλίζει από τον εργατικό λαϊκό κόσμο, από την νεολαία της πατρίδας μας. Θα είμαστε μπροστά, όπως πάντα, για να γίνει αυτή η οργή απόφαση ανατροπής αυτού του σάπιου εκμεταλλευτικού συστήματος που γεννά τέτοιες τραγωδίες. Κάθε μάνα, κάθε πατέρας γνωρίζει καλά τι σημαίνει αυτό που γράφουν οι νέοι μας στα πανό τους. Πάρε όταν φτάσεις. Κάθε άνθρωπος δεν μπορεί παρά να νιώσει στο στομάχι του να σφίγγεται, ακριβώς γιατί γνωρίζει ότι πρόκειται για ένα προδιαγεγραμμένο έγκλημα. Ούτε η κακιά η ώρα φταίει, ούτε η κακιά η χώρα, ούτε η κακιά στιγμή. Φταίει το κυνήγι του κέρδους που κυριαρχεί παντού, που δολοφονεί. Φταίνε όσοι κυβέρνησαν και κυβερνούν αυτή τη χώρα. Το ΚΚΕ θα δώσει όλες του τις δυνάμεις. Μέσα στους χώρους δουλειάς, στα εργοστάσια, στις γειτονιές, στα σχολιά, στις σχολές, ώστε να φτάσει το μαχαίρι ως το κόκαλο αυτή τη φορά. Δεν θα τα αφήσουμε να περάσει έτσι. Οι ευθύνες πρέπει να αποδοθούν, και οι κρατικές και οι κυβερνητικές και της ιδιωτικής εταιρείας και οι ατομικές ευθύνες όπου υπάρχουν. Όλες δεν πρέπει να παραγραφούν, δεν πρέπει να ξεχαστούν. Το τονίζουμε γνωρίζοντας τη μεθοδική προσπάθεια που κάνουν όλα τα υπόλοιπα κόμματα του συστήματος να θαυτούν οι αιτίες που οδήγησαν στο θάνατο 57 συνανθρώπους μας. Και οι αιτίες είναι η περιβόητη απελευθέρωση της αγοράς με βάση τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η εμπορευματοποίηση των συγκοινωνιών, ο τεμαχισμός του ΟΤΕ, η ιδιωτικοποίηση των κερδοφόρων κομματιών του, η τεράστια υποστελέχωση σε προσωπικό, οι τεράστιες ελλείψεις σε μέτρα ασφαλείας και υποδομές του κρατικού ΟΣΕ. Είναι όλα αυτά που έχουν αναδείξει διαχρονικά οι βουλευτές του ΚΚΕ μέσα στη Βουλή, όπως πριν δύο μήνες στη συζήτηση του νομοσχεδίου για τα σιδηροδρομικά ατυχήματα. Είναι όλα αυτά που και μέσα στους χώρους δουλειάς οι εργαζόμενοι διεκδικούν πάρα πολλά χρόνια. Τελευταίο παράδειγμα,
αποτελεί η ανακοίνωση της παράταξης που στηρίζει το ΠΑΜΕ, όπου στις 7 Φλεβάρι του 23, 20 μόλις μέρες πριν την τραγωδία, σημείωνε τα προβλήματα και καλούσε να σταματήσει η κοροϊδία, διότι έγραφαν «Δεν θα περιμένουμε το δυστύχημα που έρχεται για να τους δούμε να χύνουν κροκοδίλια δάκρυα κάνοντας διαπιστώσεις». Οι προειδοποιήσεις των εργαζομένων δεν εισακούστηκαν, επειδή η ασφάλεια του λαού αντιμετωπίζεται σαν κόστος. Τα απανωτά ατυχήματα χτυπούσαν όχι καμπανάκι απλά, κανονική καμπάνα κινδύνου της τραγωδίας που ερχόταν. Ας αφήσουν λοιπόν τα σάπια, δεν τρώει ο λαός μας κουτόχορτο. Όπως η Νέα Δημοκρατία που προσπάθησε να μας πείσει με το πρώτο διάγγελμά της ότι πρόκειται για τραγικό ανθρώπινο λάθος. Ο λαός βέβαια δεν μάσησε. Κάτω από τη λαϊκή πίεση των πολυήμερων απεργιακών κινητοποιήσεων και των σιδηροδρομικών και άλλων εργαζομένων σε όλη την Ελλάδα, η κυβέρνηση αναγκάστηκε να αναπροσαρμόσει, ζητώντας συγγνώμη εκ μέρους και όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων. Εδώ ταιριάζει αυτό που λέει ο λαός μας από τότε που βγήκε η συγγνώμη: χάθηκε το φιλότιμο. Τα άθλια παπαγαλάκια τους μπορεί να αλλάζουν λίγο τώρα το τροπάρι, αλλά πάντα σκοπός τους είναι να κρύψουν την αλήθεια. Δεν πείθουν κανέναν τα κροκοδίλια δάκρυά τους. Μάλιστα, η κυβέρνηση δήλωσε ότι ήταν μια άτυχη συγκυρία, αφού έτυχε, λέει, λίγους μήνες πριν λειτουργήσει το επωνομαζόμενο ψηφιακό σύστημα ελέγχου. Όλα είναι πάντα ανεξήγητα με βάση τη Νέα Δημοκρατία. Από κοντά φυσικά και ο ΣΥΡΙΖΑ, που έσπευσε πρώτος να δηλώσει ότι είναι ώρα για θλίψη και όχι να μιλήσουμε για ευθύνες. Θα λογαριαστούμε μετά πάλι το γνωστό κατάπτυστο σλόγγαν που χρησιμοποίησε στην πανδημία σε βερσιόν νούμερο 2 τώρα. Λογικό βέβαια, αφού έχει βάλει πλάτη ως κυβέρνηση σε αυτή την απελευθέρωση, στην ιδιωτικοποίηση και των μεταφορών. Ήταν αυτός που ξεπούλησε την Τρενοσέ στο ιταλικό κρατικό μονοπόλιο αντί πινακίου φακής και χωρίς όρους και προϋποθέσεις στοιχειώδους ασφάλειας προστασίας των επιβατών. Αλλά τους έχει πάρει χαμπάρι και αυτούς ο κόσμος. Πώς προσπαθούν να δικαιολογηθούν? Μας λένε ότι αναγκάστηκαν να κάνουν την ιδιωτικοποίηση δήθεν λόγω των δεσμεύσεων και των μνημονίων. Έχει ενδιαφέρον όμως να δούμε και ως αξιωματική αντιπολίτευση τι κάνουν, τι έκαναν τώρα 4 χρόνια που δεν τους αναγκάζουν, δεν τους πιέζουν όπως λένε. Έχουμε και λέμε, στην καραντίνα θα λογαριαστούμε μετά. Στις πυρκαγιές στην Εύβοια δεν ζητώ παραιτήσεις. Για τους πληστηριασμούς δεν υπάρχει χώρα που να απαγορεύονται οι πληστηριασμοί, έλεγε ο Τσίπρας. Και την κρίσιμη στιγμή στα Τέμπη είπαν δεν είναι ώρα τώρα να μιλήσουμε για ευθύνες. Δεν μπορεί να κρυφτεί άλλο όμως, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι δεσμευμένος και ως κυβέρνηση και ως αντιπολίτευση να υπηρετεί τις ανάγκες των επιχειρηματικών ομίλων πάνω στις κατευθύνσεις και τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ίδιο κριτήριο δηλαδή που έχει και η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, που έχουν όλες αυτές οι αστικές κυβερνήσεις. Γι' αυτό και σε αυτά τα θέματα, σε όλα τα βασικά θέματα, ο ένας κόβει και ο άλλος ράβει. Συντρόφισσες και σύντροφοι, σήμερα ένα βασικό συμπέρασμα μπορεί να δυναμώσει ευρύτερα τις εργατικές λαϊκές δυνάμεις. Απέναντί μας
έχουμε ένα εχθρικό κράτος για το λαό. Ένα κράτος που θεωρεί κόστος τις λαϊκές ανάγκες. Εμφανίζεται επιλεκτικά ανίκανο για επίλυση των προβλημάτων του λαού μας, αλλά είναι ταυτόχρονα ικανότατο και μια χαρά αποτελεσματικό να πληστηριάζει ηλεκτρονικά τα σπίτια των εργαζομένων και την ίδια ώρα να διατηρεί χειροκίνητα τα συστήματα ασφαλείας στα τρένα, λες κι είμαστε 100 χρόνια πίσω. Αυτό είναι το περιβόητο ψηφιακό εξυγχρονισμένο κράτος τους. Αυτό το ίδιο κράτος εμφανίζεται ικανότατο να μπορεί να παρακολουθεί και να φακελώνει ηλεκτρονικά όλους τους πολίτες, να υπονομεύει τις απεργίες και να καταστέλει διαδηλώσεις, την ίδια ώρα που εμφανίζεται ανίκανο να μας προστατεύει από τις συνέπειες των σεισμών, από τις πυρκαγιές, από τις πλημμύρες και τα μεγάλης έκτασης ατυχήματα. Γιατί αυτό το κράτος μετρά την ανθρώπινη ζωή ως κόστος. Το κράτος των καπιταλιστών μηχανοδικό μπορεί να αλλάζει, αλλά ιδιοκτήτη όχι, που το κινεί πάνω στις ράγες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της καπιταλιστικής τροχιάς, όσο δεν ανατρέπεται από τον ίδιο τον οργανωμένο και αποφασισμένο λαό. Αυτό προσπαθούν να κρύψουν από την πρώτη στιγμή και δεν θέλουν να πουν την αλήθεια. Πολύ περισσότερος κόσμος από ό,τι πριν καταλαβαίνει σήμερα τη διαχρονική ευθύνη των κυβερνήσεων που θυσιάζουν τα πάντα στο βωμό των λίγων, στο βωμό των καπιταλιστών. Ούτε η Νέα Δημοκρατία, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ μπορούν να το κρύψουν αυτό πιστικά. Τολμάει ο ΣΥΡΙΖΑ και τα διάφορα παπαγαλάκια και εδώ στον Πειραιά να λέει ξεδιάντροπα ότι τα παρέδωσε όλα σχεδόν έτοιμα. Αυτό είναι το έτοιμο για σας, κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ. Οι χιλιάδες ελλείψεις σε προσωπικό που παραδώσατε, το ξεπούλημα στην εταιρεία των σιδηροδρόμων του Ιταλικού κράτους χωρίς όρους και προϋποθέσεις ασφαλείας. Και για να μην αδικούμε κανέναν, να θυμίσουμε στον κύριο Βαρουφάκη ότι τότε ο ίδιος δήλωνε ότι το να ιδιωτικοποιηθεί ο ΟΣΕ θα μας πάει από το 19ο αιώνα το αιώνα που ήμασταν στον 21ο αιώνα. Βέβαια είναι άλλο ζήτημα αυτή η πολιτική κριτική που κάνουμε εμείς ξεκάθαρα και άλλο η ανάγκη καταδίκης της απαράδεκτης και προβοκατόρικης χτεσινής επίθεσης σε βάρος του, όπως επίσης ξεκάθαρα καταγγείλαμε. Όλοι μαζί, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, επιπλέον εκτός από όλα τα παραπάνω, το 2019 ψήφισαν το πακέτο οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για πλήρη ολοκληρωτική απελευθέρωση των σιδηροδρομικών μεταφορών και φέρνουν τώρα τους φωστήρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης των 683 νεκρών μόνο για ένα χρόνο το 2021 σε σιδηροδρομικά δυστυχήματα στις δικές τους χώρες να μας δώσουν δήθεν τα φώτα τους. Λοιπόν, το λέμε ξεκάθαρα, απέναντι σε όλους αυτούς βρίσκεται ο λαός μας. Όπως δεν σοπάσαμε όσο τα βλέπαμε και τα καταγγέλαμε αυτά μέσα στη Βουλή, τόσο ήμασταν μπροστά στους αγώνες για αυτά τα δίκαια αιτήματα. Στη θλίψη που μας προκάλεσε η σύγκρουση των τρένων, γεμίσαμε παράλληλα οργή και πείσμα. Είπαμε στον ελληνικό λαό και την νεολαία ότι τώρα είναι η ώρα της φωνής και του αγώνα.
Από την πρώτη μέρα κλιμάκια του ΚΚΕ βρέθηκαν στα Τέμπη, σε χώρους δουλειάς, σε χώρους εκπαίδευσης, στις γειτονιές, για να συζητήσουμε, να αποκαλύψουμε την αλήθεια που προσπαθούν να θάψουν με ψέματα, δικαιολογίες, με μπόλικη υποκρισία. Βάλαμε καθήκον μας να αποκαλυφθούν όλα τα αίτη αυτού του εγκλήματος στα μάτια των εργαζομένων της νεολαίας μας. Κόντρα στην προπαγάνδα, στα παπαγαλάκια σε μέσα ενημέρωσης που δίνουν γραφικό μεν, αλλά αποκρουστικό, μακάβριο ρεσιτάλ όλες αυτές τις μέρες. Αλλά και στο σιγοντάρισμα που τελικά κάνουν άλλα κόμματα όπως ο ΣΥΡΙΖΑ, επαυξάνοντας το κυβερνητικό αφήγημα περί ατομικούς λάθους. Μέσα στα σωματεία, στους συλλόγους, στα σχολιά, στις γειτονιές του Πειραιά και όλης της χώρας, τα μέλη του ΚΚΕ και της ΚΝΕ έδωσαν, δίνουν όλες τις δυνάμεις ώστε να δοθεί συνέχεια στις λαϊκές κινητοποιήσεις που εκφράζουν την οργή του λαού. Έτσι φτάσαμε και στη συγκλονιστική συμμετοχή των εργαζομένων του λαού και της νεολαίας στην απεργία της προηγούμενης Τετάρτης. Έτσι συνεχίζουμε το λαϊκό ποτάμι οργής θυμού που εκφράζεται, δείχνει ότι ακόμα τίποτα δεν έχει κρυθεί. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το σύνθημα του κόμματος «Μόνο ο λαός σώζει το λαό», βαδίζοντας το δρόμο της ανατροπής με δυνατό ΚΚΕ, αναγεννιέται, δυναμώνει και σήμερα. Αυτό εκφράζεται όλες αυτές τις μέρες με την έγνοια για τις οικογένειες και τα θύματα στα Τέμπη, με την αλληλεγγύη που γέμισε τις πλατείες με εθελοντές αιμοδότες για τους τραυματίες, όπως πριν με τη συγκλονιστική στήριξη προς τους γειτονικούς λαούς της Τουρκίας και της Συρίας που δοκιμάστηκαν από τον καταστροφικό σεισμό, θρηνώντας δεκάδες χιλιάδες νεκρούς. Είναι και ιστορικό συμπέρασμα που γερά πρέπει να κρατήσουν οι νέες γενιές, οι εργαζόμενοι, οι επαγγελματίες, και να το φτάσουν ως το τέλος. Αυτό το σύνθημα, η περιοχή εδώ, η Κοκκινιά, το έχει αποδείξει σχεδόν από τα γενοφάσκια της. Η Κοκκινιά, που όπως λένε και οι στίχοι του Απόστολου Καλδάρα, δεν έχει πάρκα ψηλά σκαλιά, μόνο εργαστήρια και αργαλιά, μα βασιλεύει η ομορφιά. Μια πόλη που από τη δεκαετία του 1920 κιόλας είναι δεμένη ψυχήτη και σώματι με το ΚΚΕ, όπως και η ίδια η ιστορία της φανερώνει. Η Σμυρνή, η Πόντη, η Αρμένη, οι πρόσφυγες από άλλες περιοχές ήταν και η πρώτη μαγιά ανθρώπων που μεταήθηκε τα έθιμά τους από τους τόπους τους, παρόλες τις άθλιες συνθήκες, με μόνο όπλο την αλληλεγγύη τους, κατάφεραν να δημιουργήσουν μια πόλη που όποτε ο λαός το έπαιρνε απόφαση, έγραφε ιστορία. Εδώ πετάχτηκαν χιλιάδες οικογένειες ξεριζωμένων από τη Μικρά Ασία. Στην πλειοψηφία τους χείρες με ορφανά, απελπισμένες όχι μόνο με όσα είχαν ήδη ζήσει, αλλά και με όσα είχαν επιπλέον να αντιμετωπίσουν. Μόνο με τη μεταξύ τους αλληλεγγύη κατάφεραν να χτίσουν παραπήγματα και παράγγες για να ζούνε, να επιβιώνουν πιο σωστά ο ένας πάνω στον άλλον. Και όταν ο βροχερός καιρός πλημμύριζε στο συνοικισμό, πάλι η μεταξύ τους αλληλεγγύη είναι αυτή που έσωνε τα νοικοκυριά. Αντιμετώπισαν και τον αντιπροσφυγισμό των αστικών κομμάτων της εποχής που έφτανε πολλές φορές τα όρια του ρατσισμού και της ιστερίας, ζητώντας μάλιστα
κάποια πολιτικά κόμματα, κάποιες πολιτικές δυνάμεις τότε τον διαχωρισμό των καθαρόαιμων Ελλήνων, λέει, από τους τουρκόσπορους, όπως τους ονόμαζαν. Αν στην αρχή, απελπισμένοι, εναπόθεσαν τη μοίρα τους στα χέρια του Θεού, του Βενιζέλου και των πολιτευτών μικρασιατών παραγόντων του Βενιζέλου, σταδιακά και με βάση την ίδια την εμπειρία τους απόκτησαν εμπιστοσύνη στη δική τους δύναμη. Από την γέννηση του πρώτου προσφυγικού συνοικισμού τον Ιούνιο του 1923, το κόμμα μας τόνιζε πως η Ελλάδα δεν διαιρείται σε ντόπιους και πρόσφυγες. Η Ελλάδα διαιρείται σε πλούσιους και φτωχούς, σε ανθρώπους που δεν δουλεύουν και ζουν και σε ανθρώπους που ολημερείς και ολινεχτής δουλεύουν και δεν μπορούν να ζήσουν. Από την πρώτη στιγμή, το νεοιδρυθέν ΣΕΚΕ προσπάθησε με όλες του τις δυνάμεις να διαφωτίσει πως ο αγώνας των εργατών προσφύγων από ποια μεριά της γης κι αν έχουν ξεριζωθεί είναι κοινός κόντρα σε Έλληνες και ξένους δυνάστες. Μαζί λοιπόν οι πρόσφυγες εργάτες, μαθαίνοντας από την πείρα των πρωτοπόρων εργατών του Πειραιά, κατάφεραν σιγά σιγά να αποκτούν εμπιστοσύνη στη δική τους δύναμη. Στη δύναμη του καταπιεσμένου που ενώνει τα συμφέροντά του μαζί με άλλους, με πολλούς εργατικούς αγώνες που σημαδεύουν την περιοχή αυτή. Αν στην αρχή η Φαντουργίνα από τη Μικρά Ασία ήταν ευχαριστημένη που βρήκε μια δουλειά και ας πληρωνόταν όπως όπως και ας δούλευε ήλιο με ήλιο, μέσα από τις κινητοποιήσεις της εργατικής τάξης του Πειραιά συνειδητοποίησε και την ανάγκη του δικού της αγώνα. Έτσι γράφτηκαν οι ένδοξες σελίδες της μεγάλης απεργίας των Ιφαντουργίνων της Κοκκινιάς το 1933, που κράτησαν 27 μέρες απεργιακής μάχης. Έτσι δόθηκε στη συνέχεια και ο αγώνας ενάντια στο φασισμό, ο οποίος όλο και γινόταν και σε γειτονιές του Πειραιά. Αυτή την περίοδο τα μέλη του ΚΚΕ και της ΟΚΝΕ για την ανάπτυξη του αντιφασιστικού αγώνα αξιοποιούν και τα αθλητικά σωματεία όπως το Βύρονα, τον Πάνα, την ΑΦΕΝ και άλλα. Εκείνη την περίοδο ξεχωρίζουν οι ποδοσφαιριστές, ο Νίκος Γόδας του Ολυμπιακού, παιδί ξεριζωμένων από τα Ιβαλή, λοχαγός στον επίλεκτο πέμπτο λόχο Κοκκινιάς που εκτελέστηκε μετά στο λαζαρέτο της Κέρκυρας. Ο Στέφανος Πατεράκης της Προοδευτικής που εκτελέστηκε στις 8 Μαρτίου κατά τη μάχη της Κοκκινιάς. Ο Σπύρος Κοντούλης της Άμυνας Κοκκινιάς μετά τη ΣΑΕΚ και της Εθνικής Ελλάδας. Και πολλοί ακόμα αθλητές του Στίβου, όπως ο αθλητής του Μαραθωνίου Ανδρέας Γούτης, που συμμετείχε και στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Βερολίνου. Συντρόφισσες και σύντροφοι, αυτές οι παραδόσεις έγιναν το πρόπλασμα για να γραφτούν μερικές από τις πιο ηρωικές σελίδες της ιστορίας του λαού μας. Οι προσφυγούπολοι της Κοκκινιάς από την πρώτη στιγμή της κατοχικής σκλαβιάς έδειξε ότι δεν πρόκειται να αφήσει τους φασίστες ναζί κατακτητές στη γειτονιά χωρίς αγώνα και μάχη. Η εθνική αντίσταση στην Κοκκινιά φούντωσε από νωρίς, ανδρώθηκε και θέργεψε στο καμίνι του αγώνα. Πήρε σάρκα και οστά με τη συμμετοχή της συντριπτικής πλειοψηφίας του λαού της στην εαμική αντίσταση. Το ΕΑΜ, ο ΕΛΑΣ, η ΕΠΟΝ, η Εθνική Αλληλεγγύη κράτησαν ψηλά τη σημαία του αγώνα κατά του φασισμού.
με ελάχιστο και υποτυπώδη οπλισμό έδωσαν σκληρές μάχες και κατάφεραν σοβαρές απώλειες στον εχθρό. Η μάχη της Κοκκινιάς το Μάρτιο του 1944 έχει καταγραφεί ως σημαντική στιγμή στον αντιστασιακό αγώνα της Ελλάδας. Έμεινε στην ιστορία για τη μαζική συμμετοχή, το αγωνιστικό πείσμα, την αποφασιστικότητα, τον ηρωισμό των πολεμιστών του Ελλάς και της ΕΠΟΝ, οι οποίοι κατάφεραν σοβαρές απώλειες στους κατακτητές και τους ταγματασφαλίτες. Αφού βρήκαν κυριολεκτικά το δάσκαλό τους από τον κοκκινιώτικο λαό, οι ναζί κατακτητές και οι ταγματασφαλίτες, μετά οργάνωσαν το στιγερό έγκλημα του μπλόκου. 315 αγωνιστές, ο ανθός της νεολαίας, τα παιδιά του λαού, αλλά και αγωνιστές και αγωνίστριες μεγαλύτερης ηλικίας έδωσαν τη ζωή τους. Στάθηκαν με θάρρος, μαχητικότητα, τόσο μπροστά στο δάχτυλο του ρουφιάνου κουκουλοφόρου καταδότη, όσο και στην κάνη του γερμανικού όπλου στο εκτελεστικό απόσπασμα στις 17 Αυγούστου του 1944 στη μάντρα της Οσίας Ξένης. Τους θυμόμαστε όλους και όλες και τους θυμάμαι με την καθημερινή μας δράση. Τους εκτελεσμένους του μπλόκου, αλλά και τους πάνω από 5.000 κοκκινιώτες και κοκκινιώτισες που έδωσαν τη ζωή τους σε μάχες, σε μπλόκα, σε βομβαρδισμούς, σε στρατόπεδα ή πέθαναν από την πείνα. Και ο κατάλογος με τους αγώνες που έχει δώσει η περιοχή συνεχίζεται και τα επόμενα χρόνια με μεγάλες εργατικές κινητοποιήσεις σε χώρους δουλειάς που ο λαός της πόλης συνέβαλε στη στήριξή τους, με πλούσια δράση πριν τη δικτατορία αλλά και μέσα στην περίοδο της 7χρονης στρατιωτικής δικτατορίας, μέσα και από το Σύλλογο Φοιτητών Νίκαιας. Τη μεγάλη μάχη στα χρόνια της μεταπολίτευσης για την αποχουντοποίηση της εκπαίδευσης, με αποκορύφωμα την πολυήμερη μεγάλη απεργία πείνας του δάσκαλου Γιάννη Βαγενά, που αγκαλιάστηκε από το σύνολο της εκπαιδευτικής κοινότητας και της πόλης γενικά με όρους παλαϊκής κινητοποίησης, με απεργιακές μάχες όπως των εργαζομένων στην Πίτσος το 1976, όπου χίλιοι εργάτες μετά από 40 μέρες σκληρού αγώνα, με χτύπημα από τον κρατικό μηχανισμό, επέστρεψαν στη δουλειά τους νικητές αφού ικανοποιήθηκαν τα αιτήματά τους. Αντίστοιχα, το 1980 στην Έλσα, όπου 350 μετανάστες εργάτες που δούλευαν χωρίς χαρτιά προχώρησαν σε απεργία με συμπαράσταση και συμμετοχή άλλων χιλίων Ελλήνων συναδέρφων τους. Απεργία που επίσης αγκαλιάστηκε από όλο το λαό της πόλης. Μέσα και από αυτούς τους αγώνες στην ευρύτερη περιοχή που οι κομμουνιστές έπαιξαν καθοριστικό ρόλο, αναδείχτηκαν από κατά καιρούς και δημοτικές αρχές που στήριξαν και από αυτή τη θέση τα δίκαια λαϊκά αιτήματα, που έδωσαν μάχες για αναγκαίες υποδομές, αντισεισμική θωράκιση, κτίρια για σχολιά, γήπεδα, ελεύθερους χώρους, για μονιμοποίηση εργαζομένων, για να μην επιτραπούν περιβαλλοντικά εγκλήματα στον Πειραιά και τόσα άλλα. Όπως και η μάχη για το τσάκισμα των μαντρόσκυλων του συστήματος που αμολάνε κατά καιρούς οι εκμεταλλευτές του λαού μας. Είτε αλλάζουν ονομασία,
είτε βρίσκονται σε μια φασιστική οργάνωση, είτε σε πολλές, θα παραμένουν πιστά σκυλιά των αφεντικών τους. Δεν ξεχνάμε ούτε στιγμή τη δράση των ναζί εγκληματιών εδώ στον Πειραιά. Εχθρός τους πάντα οι εργάτες, φίλοι τους οι εργοδότες, οι εφοπλιστές. Για λογαριασμό τους επιτέθηκαν στους συνδικαλιστές κομμουνιστές του μετάλλου στο Πέραμα. Για λογαριασμό τους φτιάξανε δουλεμπορικό. Για λογαριασμό των εφοπλιστών μιλούσαν στη Βουλή ζητώντας ακόμα περισσότερες φοραπαλλαγές για αυτούς που ήδη πληρώνουν σχεδόν τίποτα. Δεν θα ξεχάσουμε ταυτόχρονα και τη λαϊκή δράση που φούντωσε και πρέπει να είναι ακόμα σε διαρκή εγρήγορση για να ξεριζώνεται το ρατσιστικό φασιστικό δηλητήριο παντού και στον Πειραιά των σύγχρονων και ιστορικών εργατικών λαϊκών αγώνων, στην κοκκινιά του Μπλόκου, στο κερατσίνι της Ηλεκτρικής, στις γειτονιές του Παύλου Φίσα. Η θέση αυτών των φασιστών υπανθρώπων είναι στα λαγούμια τους, φοβισμένοι από τη γροθιά του λαού να μην τολμήσουν να ξεμητήσουν. Αυτά και πολλά ακόμη παραδείγματα έχουν χαραχτεί βαθιά στη συλλογική μνήμη αυτής της πόλης. Αυτή η αγωνιστική παράδοση φτάνει μέχρι τις μέρες μας με τους αγώνες του εργατικού λαϊκού κινήματος για συλλογικές συμβάσεις, αυξήσεις σε μισθούς και συντάξεις, για το λαϊκό εισόδημα, για την υγεία, την παιδεία, ενάντια στους πληστηριασμούς, στο κόψιμο του ρεύματος, τις πρωτοβουλίες αλληλεγγύης. Σίγουρα δεν χωράνε σε λίγες γραμμές η ιστορία και οι αγωνιστικές παραδόσεις αυτού εδώ του τόπου. Το σίγουρο όμως είναι ότι θα έρθουν να προσθεθούν και άλλες από όσους πιάνουν αυτό το νήμα στα χέρια τους, βαδίζοντας πάντα μπρος και με το ΚΚΕ πάντα εδώ, πάντα μπροστά. Από την αφετηρία αυτής της πόλης που ερμηνεύει και ο Γιώργος Νταλάρας, ένας από τους μεγάλους καλλιτέχνες που γέννησε αυτή η πόλη. Εγώ είμαι γιος της Κοκκινιάς, της προσφυγιάς εγγόνη και κλαίει η Σμύρνη μέσα μου σαν πληγωμένο αηδόνι. Από το νήσιο της Μάντρας που είναι σίδερο της Ρωμιοσύνης του Γιάννη Ρίτσου μέχρι και σήμερα για αυτές τις καρδιές που δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκιο. Αυτές οι καρδιές χτυπάνε ακόμα στο σταθερό ρυθμό της αλληλεγγύης, της δημιουργίας, της δουλειάς. Από αυτό το σπιτάκι που χτίστηκε με υδρότα, από τα λουλούδια της γλάστρας που με κόπο άνθησαν, αλλά με χαρά δίνεις, από εκείνη την ολοκάθαρη αγκαλιά στον πόνο του άλλου, από το άνοιγμα του σπιτιού για αυτούς που το έχουν ανάγκη, όπως τους σεισμούς του 1981, από ένα πιάτο φαΐ, γιατί δεν πρόκαμε η γειτόνισσα. Αυτή είναι η Κοκκινιά, και σήμερα και αύριο. Την περπατάνε τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας και θα μυρίζει ακόμα για σεμί, γιατί ο λαός μας έχει τη φρεσκάδα της αλήθειας του, του πόνου του, έχει το σίγουρο χέρι της δικαιοσύνης του. 100 χρόνια γεμάτα μνήμες, συγκινήσεις, συναισθήματα, κόπους, θυσίες των λαϊκών ανθρώπων, αλλά και 100 χρόνια γεμάτα ηρωικές σελίδες αγώνων που μας δίνουν ορμή να συνεχίσουμε. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, το ποτέ ξανά
που είπε στο διάγγελμά του ο Πρωθυπουργός για την τραγωδία στα Τέμπη, δεν πείθει κανέναν. Άλλωστε, τα έχει ακούσει αυτά ο λαός δεκάδες φορές. Το πραγματικό και μόνο αποτελεσματικό ποτέ ξανά μπορεί να το πει μόνο ο ίδιος ο λαός. Με το μαζικό οργανωμένο αγώνα, με την πολιτική του στάση σε όλες τις μάχες που έχουμε μπροστά. Με ένα κίνημα που θα βάζει στο στόχαστρο τις αιτίες των τραγωδιών που ζούμε, των προβλημάτων που βιώνουμε. Γιατί το σύνθημα που γράφουν στα πλακά τους οι μαθητές, ότι σε μια χώρα θαύμα ζούμε από θαύμα, αναδεικνύει και την πραγματική αντίφαση, την πραγματική αντίθεση, τις δυνατότητες που έχουν δημιουργήσει με το μυαλό και τη δουλειά τους οι εργάτες στη χώρα μας και σε όλο τον κόσμο, και το πώς ζούμε στην πραγματικότητα όταν κριτήριο στα πάντα είναι το καπιταλιστικό κέρδος. Οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες του Πειραιά έχουν αποκτήσει πολύ μεγάλη πείρα όλα αυτά τα χρόνια. Να σκεφτούν την ίδια τη ζωή τους μέσα από την πείρα τους εδώ στον Πειραιά, να μάθουν την πείρα και από την πείρα των αυτεργατών, των λιμενεργατών, των εργαζομένων στην αυπηγική βιομηχανία, στις μεταφορές, στο εμπόριο, στον τουρισμό, την πείρα των αυτοαπασχολουμένων του Πειραιά. Αλήθεια, τι υπόσχονταν Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ τόσα χρόνια εδώ στο λιμάνι του Πειραιά. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε ότι από τη δεκαετία του 2000 υπόσχονταν ότι εάν υλοποιηθούν οι στρατηγικές κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η απελευθέρωση στις μεταφορές, το άνοιγμα της αγοράς στην ναυτιλία και ειδικά στην ακτοπλοεία, με τη λειτουργία του ανταγωνισμού των ομίλων, θα ανανεώταν και ο ακτοπλοϊκός στόλος της χώρας, θα ενισχυόταν και το συγκοινωνιακό έργο στα νησιά, θα οδηγούσε σε φθηνότερα ναύλα, σε φθηνότερα εισιτήρια. Μάλιστα, η πολιτική τους αυτή, το έγκλημα αυτό για τα λαϊκά συμφέροντα, επιταχύνθηκε, θυμάστε, με αφορμή το ναυάγιο του Εξπρές Άμυνα που στήχησε τη ζωή σε 81 συνανθρώπους μας. Τι έγινε στην πραγματικότητα? Τα πλοία παραμένουν σαπάκια, τα δρομολόγια σε πολλά νησιά είναι πολύ περιορισμένα, τα εισιτήρια είναι στα ύψη. Ακολούθησε το άλλο μεγάλο θαύμα, της Κόσκο στον Πειραιά, που είχε ως αποτέλεσμα αυτό που ζούμε και βλέπουμε καθημερινά. Δηλαδή, από τη μια, για μια ολόκληρη δεκαετία να εκτοξεύονται τα νούμερα των διακινούμενων containers, τα οικονομικά αποτελέσματα να καταγράφουν νέα τεράστια υπερκέρδη για το κινέζικο μονοπόλιο, και από την άλλη, αντίθετα με τις υποσχέσεις όλων των αστικών κομμάτων, ο λογαριασμός για το λαό μας έγραψε την επέκταση και κυριαρχία των ευέλικτων μορφών απασχόλησης μέσα στο λιμάνι, την επέκταση της εργολαβικής απασχόλησης, τα φτηνά μεροκάματα, την έλλειψη μέτρων υγείας και ασφάλειας, οδηγώντας σε προδιαγεγραμμένο έγκλημα, δηλαδή στη δολοφονία λιμενεργατών εν ώρα εργασίας. Η σύγκρουση λοιπόν με αυτή την πολιτική είναι η μόνη εγγύηση για το ποτέ ξανά και πουθενά αδικοχαμένοι νεκροί ή σακατεμένοι για τα κέρδη τους. Και ναι, απέναντι σε αυτές τις προκλήσεις της εποχής, το ΚΚΕ αναλαμβάνει τη μεγάλη ευθύνη να ηγηθεί της εργατικής λαϊκής πλειοψηφίας, να συμβάλλει ως πρωτοπορία στην ανατροπή του σημερινού συσχετισμού. Αυτό το δρόμο φώτισε και ο ηρωικός αγώνας των εργαζομένων της Κόσκο, όταν κόντρα σε θεούς και δαίμονες πάλεψαν για το δίκιο και έκαναν το διεθνές μονοπόλιο να υποχωρήσει. Αυτό το δρόμο φωτίζουν
οι παρεμβάσεις των σωματείων και μαζικών φορέων των γειτονιών του Πειραιά που μπαίνουν μπροστά για να μην ξεσπιτωθεί ο κόσμος από τους πληστηριασμούς. Αυτή είναι και η κατεύθυνση που πρέπει να ενισχυθεί παντού, σε κάθε χώρο δουλειάς, ώστε παντού να μπορεί ο λαός να σώζει το λαό. Για να τα βρουν σκούρα οι εκμεταλλευτές του λαού, οι μεγάλοι όμιλοι, οι κυβερνήσεις, τα κόμματά τους. Το ΚΚΕ αναλαμβάνει τη μεγάλη ευθύνη, όχι μόνο να είναι μπροστά στους αγώνες, για να αποκρούονται και νέα αντιλαϊκά μέτρα, για να αποσπώνται και κατακτήσεις, να ακούγεται η αλήθεια κόντρα στη λάσπη και το βούρκο της κυρίαρχης προπαγάνδας, αλλά και κυρίως για να συνειδητοποιήσει ο λαός τη μεγάλη δύναμη που έχει να καθορίζει αυτός τις εξελίξεις προς όφελός του. Όπως γίνεται ως ένα βαθμό τούτες εδώ τις μέρες, να γίνει δηλαδή όλο και πιο μαζική η πεποίθηση ότι το πάμε κι όπου μας βγάλουν τα αστικά κόμματα βγάζει μόνο σε όλο και χειρότερες καταστάσεις, ότι ο λαός και η νεολαία είναι για πολύ περισσότερα, τους αξίζουν όλα, τα πάντα, μπορούν να χτίσουν ένα κόσμο όπου όλα αυτά τα τραγικά που βιώνουμε σήμερα να γίνουν μόνο ένα μακρινό παρελθόν αυτού του συστήματος που τα βλέπει όλα ως ενδυνάμει κέρδος. Ναι λοιπόν, το ΚΚΕ είναι εδώ για να ανοίξει ο δρόμος, για να γίνει η εργατική τάξη, ο λαός μας, πραγματικός νοικοκύρης στον τόπο του, για να έχει αυτός την εξουσία, για να μπορεί να διαφεντεύει τον πλούτο, για να μπορούν αυτός και τα παιδιά του να ζουν με ασφάλεια, να χαίρονται τη ζωή τους, να επιστρέφει σε αυτούς ο κόπος της δουλειάς. Σε μια τέτοια εργατική λαϊκή εξουσία θα συμβάλλει το ΚΚΕ, θα τα δώσει όλα. Ναι, φίλες και φίλοι, το ΚΚΕ είναι έτοιμο από σήμερα για να συμβάλλει, να προετοιμάσει, να πάρει τελικά μέρος σε μια τέτοια εργατική λαϊκή διακυβέρνηση, μιας τέτοιας γνήσιας εξουσίας της εργατικής τάξης του λαού μας. Γιατί έχει πρόγραμμα επεξεργασμένο επιστημονικά που βάζει στο επίκεντρο μόνο τον άνθρωπο και τις ανάγκες του. Μια εξουσία που ξεμπερδεύει με τους κηφίνες που ζουν από την εργασία των άλλων. Και γι' αυτό δεν θα τσιγκουνεύεται τον πλούτο που παράγουν οι πολλοί να τον επιστρέφει σε αυτούς τους πολλούς. Για να ζήσουμε όλοι μια ευτυχισμένη ζωή. Για να ανοίξουμε και να περπατήσουμε στις λεωφόρους του μέλλοντος. Για μας, για τα παιδιά μας, για αυτούς που φύγαν, για αυτούς που θα έρθουν. Για τους 57 των Τεμπών, για όλους τους τιμημένους νεκρούς του αγωνιστή λαού μας. Και για τα αγέννητα παιδιά της Κοκκινιάς, του Πειραιά και όλου του κόσμου. Θα τα καταφέρουμε, θα νικήσουμε. Θα ανοίξουμε όλοι μαζί, όλες οι γενιές, μαζί το δρόμο για το μεγάλο, το ωραίο, το συγκλονιστικό, το σοσιαλισμό. Τιμή και δόξα στα 100 χρόνια ζωής και αγώνα του λαού της Κοκκινιάς, των ονείρων που θα πάρουν τελικά εκδίκηση, γιατί τις πιο όμορφες μέρες μας δεν τις έχουμε ζήσει ακόμα. Γεια σας, καλή δύναμη, καλή υγεία σε όλους και όλες.